Γεια σας. Υπάρχει περίπτωση να πάρει 2 άτομα? Δεν παίρνει 2 άτομα. Αλήθεια. Δεν το έχουμε ξανακάνει, αλλά μπορώ να το προσπαθήσω. Αυτό είναι, κυρίες και κύριοι. Σιγά σιγά θα βγούμε εκτός Θεσσαλονίκης. Σιγά σιγά. Ψηφίστε με. Και μαζέψτε και τα σκουπίδια. Είναι και η τσαχπινιά η τελευταία. Λοιπόν, ένα χειροκρότημα παιδιά από εσάς για εσάς. Κυρίες και κύριοι, φανταστικό αυτό που συνέβη και βέβαια